Στη θέση του MT έχει μπει το XADV. Ο καιρός μας τα χάλασε, δεν μπορούσα να κάνω βόλτα, οπότε ας δούμε τις λειτουργίες του. Έστω. Αυτό εδώ είναι το κλειδί. Πάνω είναι το ηχητικό. Και κάτω, αν το κρατήσεις παρατεταμένα και ανάψεις το κόκκινο σβήνει, ξανά ανάβει το πράσινο, ανοίγει. Αυτό είναι ο διακόψης της σέλας και αυτό είναι για το καύσιμο. Ας δούμε το μενού. Εδώ ανοίγουν τα ηλεκτρικά. Το μενού είναι πολύ εύκολο. Όλα γίνονται από αυτό εδώ το διακόπτη. Εδώ είναι τα mode. Φαίνονται εδώ πάνω. Τώρα είναι στο Standard, Sport, Rain, Gravel και έχεις και τα δύο Custom. Ένδειξη της βενζίνης, χιλιόμετρα και εδώ είναι το μενού. Κάνοντας το βελάκι δεξιά, μπαίνεις στο μενού. Εδώ πάνω είναι αυτά που θέλεις να έχεις γρήγορα, να τα βλέπεις. Εγώ αυτά τα δύο ήθελα, τα υπόλοιπα δεν έχω βάλει κάτι. Το τελευταίο είναι τα mode. Ανάλογα ποιο mode έχεις. Αλλά εγώ ήθελα αυτά εδώ να έχω. Ο καθένας βάζει ό,τι θέλει. Πατάς αριστερά το βελάκι για να πας πίσω. Κατεβαίνεις προς τα κάτω και πας στο βασικό του μενού. Εδώ είναι τα riding mode. Εδώ βλέπεις τέρμα δεξιά είναι τα έτοιμα για να μπορείς να συγκρίνεις αυτό που θέλεις να φτιάξεις. Εδώ είναι το power. Αντίστοιχα κατεβάζεις, ανεβάζεις. Εδώ είναι το engine brake, το πόσο να φρενάρει ο κινητήρας όταν κλείνεις τον γκάζι. Όταν το έχεις πολύ πάνω, φρενάρει περισσότερο. Όταν το χαμηλώσεις, φρενάρει λιγότερο. Το D, όταν δηλαδή το χρησιμοποιείς σαν αυτόματο το μηχανάκι, αυτό είναι το gravel για το χώμα και όσο θέλεις το χαμηλώνεις. Όταν είναι τέρμα κάτω, αλλάζει τις ταχύτητες σε πολύ χαμηλές στροφές. Όταν είναι τέρμα πάνω, αλλάζει τις ταχύτητες σε ψηλές στροφές. Αυτό είναι το traction. Όσο περισσότερο το έχεις, τόσο περισσότερο επεμβατικό είναι. Μπορείς να το αφαιρέσεις μόνο στα user mode, αλλά όταν σβήσεις τη μηχανή και την ξανανοίξεις, ξαναεπανέρχεται στην αρχική του, νομίζω εδώ. Και εδώ είναι το ABS, είναι on και off-road. Δεν απενεργοποιείται τελείως, απλά στο off-road δεν επεμβαίνει τόσο. Πας αριστερά ξανά. Εδώ είναι στο πόσο να αναβοσβήνει η οθόνη, στις πόσες στροφές να αναβοσβήνει η οθόνη για να κάνει την αλλαγή. Εγώ αυτή τη στιγμή το έχω αφήσει στις 5. Αυτόματο σβήσιμο στα flash. Το δοκίμασα, δουλεύει. Φώτα ημέρας, ανοιχτά. Auto reset το trip α. Δεν θέλω να τα κάνει reset, τα κάνω εγώ. Αυτό είναι το εικονίδιο που βγάζει για το eco. Δεν σε ενοχλεί, ανοιχτό, κλειστό, δεν έχει σημασία. Επόμενη κατηγορία, display. Εδώ είναι πώς θέλεις να φαίνεται η οθόνη.
έχει το symbol που είναι έτσι, έχει το circle έτσι και έχει και το bar που είναι αυτό που χρησιμοποιώ εγώ έτσι. Το μενού γενικά δεν είναι δύσκολο, εύκολο είναι. Εδώ είναι η φωτεινότητα, την αφήνει στο αυτόματο, κάπου εδώ έχει ένα ματάκι, το αναγνωρίζει και ανεβοκατεβάζει τη φωτεινότητα. Εδώ είναι το background, αν θέλεις να είναι μαύρο, άσπρο ή αυτόματο. Εγώ το έχω στο αυτόματο, τη νύχτα γίνεται μαύρο, τη μέρα γίνεται άσπρο. Εδώ τώρα βάζεις τι θέλεις να βλέπεις κάτω. Κάτω λέγοντας εδώ κάτω που είναι τα χιλιόμετρα total που λέει. Με το βελάκι αλλάζεις, εδώ είναι στιγμιαία κατανάλωση, trip α, trip β, μέση ταχύτητα, εγώ αυτά έχω βάλει. Μπορείς να τικάρεις όσα είναι ξετικαρισμένα, μπορείς να βάλεις αυτά. Δεν έχει πάρα πολλά γενικά, ή να το αφήσεις κενό όπως το έχω αφήσει εγώ. Εδώ είναι οι συντομεύσεις που έχεις. Στη μία συντόμευση έχω βάλει μέση κατανάλωση για το trip 1 και στη δεύτερη συντόμευση έχω βάλει μέση κατανάλωση για το trip 2. Τα υπόλοιπα τα έχω αφήσει κενά. Είναι αυτά εδώ πάνω. Αυτό μπορείς να το έχεις ανοιχτό και την ώρα που οδηγάς. Δηλαδή να το βλέπεις κάπως έτσι. Εδώ είναι για να κάνεις reset τα trip. Και εδώ είναι η θερμοκρασία του αέρα έξω. Πάνω δεξιά, δίπλα στην ώρα. Ημερομηνία, ώρα, 24 ώρο. Εδώ μονάδες μέτρησης. Γλώσσα. Δεν έχει ελληνικά. Εδώ είναι για να το κάνεις reset και εδώ είναι για να το συνδέσεις στο Bluetooth. Θα το δείξω μετά πώς συνδέεται. Εδώ σου λέει για τα service. Εγώ τόσο θέλω για το πρώτο και για την αλλαγή λαδιών. Τα volt της μπαταρίας. Θερμοκρασία τη βλέπεις μόνο εδώ. Δεν μπορείς να τη δεις κάπου αλλού. Σου ανάβει μόνο ένα λαμπάκι για να ανεβάσει πάνω από νομίζω 120 βαθμούς. Και εδώ είναι τα warning. Αν δηλαδή σου ανάψει το θαυμαστικό, τώρα είναι αναμένο γιατί δεν έχω βάλει μπροστά τη μηχανή. Αν τη βάλω σβήνει. Σου λέει οτιδήποτε, τι είναι αυτό που έχει ανάψει. Αυτό είναι το μενού. Δεν έχει κάτι άλλο. Είναι πολύ απλό. Σε σχέση με το MT που είχα, σε 10 λεπτά το είχα καταλάβει πώς δουλεύει. Αυτά με την οθόνη, δεν έχει κάτι άλλο. Μισό λεπτό να σας δείξω πώς συνδέεται το κινητό. Κατεβάζεις την εφαρμογή Road Sync. Φαίνεται τέρμα κάτω δεξιά. Ανοίγουμε. Εμένα τώρα είναι συνδεμένο. Πας στο μενού. Κατεβαίνεις. Πηγαίνεις εκεί που λέει General. Bluetooth. Το πατάς. Και κάνεις reset. Όταν θα κάνεις reset, θα σου βγάλει και στην εφαρμογή, θα ανοίξει το Bluetooth της μηχανής και θα σου δείξει και στο κινητό για να το συνδέσεις. Είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, όταν συνδεθεί, πλοήγηση, πατήστε δεξιά για να επιλέξετε προορισμό. σου εμφανίζεται αυτό. Είναι για να κάνεις navigation, είναι για πλοήγηση. Κάτω είναι η μουσική. Πατήστε δεξιά για έναρξη αναζήτησης τόπου. Μπορείς να κάνεις
Φωνητική αναζήτηση. Πατήστε δεξιά για επιλογή πρόσφατων προορισμών. Αναζήτηση κοντινών τόπων. Πατήστε δεξιά για έναρξη αναζήτησης κοντινών τόπων. Αγαπημένα, πατήστε δεξιά για επιλογή τόπου. Αυτό είναι σχετικά εύκολο. Δεν χρειάζεσαι το κινητό, δεν χρειάζεσαι βάση με το κινητό. Έτσι και αλλιώς συνδέεται και με τα ακουστικά. Οπότε αν φοράς μέσα στο κράνος ακουστικά μπορείς να ακούς. Αν το πατήσεις τέρμα δεξιά και το κρατήσεις πατημένο το κουμπί, εξαφανίζεται. Αν το κρατήσεις παρατεταμένα αριστερά, ξαναανοίγει. Παρατεταμένα δεξιά εξαφανίζεται. Παρατεταμένα αριστερά εμφανίζεται. Πολύ εύκολο. Από εκεί και πέρα σου αποθηκεύει τις διαδρομές που έχεις κάνει, χρόνο, απόσταση, μέση ταχύτητα και μπορείς να βλέπεις, αν ανοίξεις μπορείς να δεις και στο χάρτη. Ελαφριά αριστερά σβήνει και παρατεταμένα αριστερά κλειδώνει το τιμόνι. Από έξτρα δεν έχω βάλει κάτι σημαντικό. Έχω βάλει αυτά εδώ. Πολύ εύκολα στην τοποθέτηση. Μία βίδα εδώ κάτω και δύο αυτοκόλλητα 3 μη. Ένα εδώ, ένα εδώ. Τα πατάκια για τον οδηγό. Και αυτά εύκολα είναι. 2 βίδες είναι ουσιαστικά. Μία πάνω και μία μέσα εδώ. Τη βιδώνεις και μετά βιδώνεις απ' έξω το πατάκι. Εγώ δεν τα θέλω για να σηκώνομαι όρθιος, αλλά για να αλλάζω τη στάση οδήγησης. Τα πόδια δηλαδή, τη γωνία. Αυτά. Τους καθρέφτες περιμένω να αλλάξω. Έχω παραγγείλει κάτι άλλους. Λογικά θα τους δείτε σε άλλο βίντεο. Τα χειριστήρια είναι αυτά. Πλην και συν, αν θέλεις να αλλάζεις ταχύτητες κανονικά, στο manual. Η κόρνα είναι λίγο δύσκολη εδώ που είναι. Συνήθως είναι κάτω, αλλά συνήθεια είναι. Τα flash, cruise control, το σβηστήρι. Εδώ που βάζεις ταχύτητες, νεκρά, manual και D. Alarm και το κουμπί του cruise control. Το χειρόφρενο είναι εδώ. Και η ζελατίνα ανεβαίνει σε 5 σημεία. Πολύ εύκολα με το ένα χέρι κάνεις αυτό. Είναι στην ψηλή, το κατεβάζεις, κλειδώνεις, χαμηλή. Τώρα λογικά μία από αυτές τις μέρες θα κάνω και ένα βίντεο, μία βόλτα. Ακόμα δεν μπορώ να πω κάτι γιατί έχω πολύ λίγα χιλιόμετρα. Λίγο έτσι που το οδήγησα το ευχαριστιέμαι πολύ. Πολύ περισσότερο από το MT. Δεν έχει τα γκάζια, σίγουρα, δεν είναι τόσο γρήγορο, αλλά για το λόγο που το θέλω εγώ, για να κάνω τις βόλτες μου έτσι ψιλοχαλαρά, να ανοίγω και λίγο το γκάζι όταν χρειάζεται, είναι μια χαρά. Θα το βάλω και μία μπροστά.